ταϊλανδέζικο κοτόπουλο με φιστικό βούτυρο και κάρι. 1 κιλό φιλέτο κοτόπουλο σε μικρά κομμάτια. 1 κουταλιά της σούπας πάστα κάρι κόκκινη. 1 κουταλιά της σούπας φιστικό βούτυρο. 1 κόκκινη πιπεριά φλωρίνη σε ροδέλες. 1 μικρό ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο. 2-3 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα. 1 σκελίδα σκόρδο. 1 κουταλιά της σούπας φρέσκο τζίντζερ τριμμένο. 1 συσκευασία γάλα καρύδας. 100 ml κόκκινο ή ροζέ κρασί. 30 ml ελαφρύ ελαιόλαδο ή σπορέλαιο. 30 ml σόγια σος. 1 κουταλιά της σούπας μαύρη ζάχαρη ή μελάσα. Φρέσκος κόλιανδρος ψιλοκομμένος. Χυμός από λάιμ ή λεμόνι. Σε μία πλατιά και ρηχή κατσαρόλα ζεσταίνουμε το λάδι. Σοτάρουμε τα κομμάτια του κοτόπουλου καλά από όλες τις πλευρές. Προσθέτουμε στο τηγάνι με το κοτόπουλο, τα κρεμμύδια, το σκόρδο, το τζίντζερ και τον μισό κόλιανδρο. Ανακατεύουμε καλά για 2 λεπτά μέχρι να βγουν όλα τα αρώματα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σβήνουμε με το κρασί. Προσθέτουμε την πάστα κάρι και το φιστικό βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να αναμειχθούν όλα τα υλικά. Προσθέτουμε το γάλα καρύδας και ανακατεύουμε. Ρίχνουμε και την πιπεριά φλωρίνης. Αφήνουμε το φαγητό να μαγειρευτεί σε χαμηλή φωτιά για 30 με 40 λεπτά. Όταν δούμε πως το κοτόπουλο είναι έτοιμο, προσθέτουμε τη σόγια σος, τη ζάχαρη ή τη μελάσα και ανακατεύουμε. Σβήνουμε το μάτι και προσθέτουμε το χυμό από το λεμόνι ή το λάιμ. Ρίχνουμε τον υπόλοιπο κόλιανδρο και το φαγητό είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Ταιριάζει ιδανικά με ένα αρωματικό ρύζι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.